Άστον να πέσει μέσα εδώ πέρα. Έτσι, άστον, εντε. Βάλε προκερέ. Σωστό. Το λιός θα μου θύμισες, κορνάρι στη στροφή, Πες το να στρίψει αριστερά του τιμόνι, Γιάννη. Από εκεί, από εκεί. Το έχω, φέρ' το. Βρίσκει το διαφορετικό. Το έχω. Ρε, θα πάμε πουθενά να βάλουμε κανένα μπλοκέρε, τι θα γίνει. Τώρα εγώ τι να πιάσω, το τζάμι. Πάμε, ναι. Α, στο τσάκι ήτανε. Μ' αρέσει που γελάνε, λέει. Κάνε πίσω. Καλό. Καλό. Όπα. Κόφτα από εδώ το τιμόνι σε μένα όλο. Έτσι, εκεί Γιώργο, ναι. Κόφτα σε μένα όλο. Όλο. Ναι. Όλο. Σιγά σιγά, έλα εδώ. Όπα ρε. Τι θα γίνει ρε Γιώργο. Τι θα γίνει τώρα, τελειώνει και η μπαταρία. Θα το φέρεις ή δεν θα το φέρεις. Όπα ρε. Όπα Γιώργο, δεν θα συνεχίσεις άλλο. Δεν θα συνεχίσεις τώρα, πλάκα, κάνε λίγο πίσω. Φωτογραφίες. Κάνε λίγο πίσω, Γιώργο δεν λέει. Σιγά. Γιάννη, κόβεις όλη τη θέα, σε παρακαλώ. Δεν μπορούμε να βάλουμε στο YouTube τέτοια. Θα γράψει live and action από κάτω, μαλάκα, το λέω. Τι θα γράφει αν live. Live and action. Την ομάδα που ετοιμάζω. Αχα. Εντάξει, Mr. President. Πάμε. Κοίτα ρε που τι έχει πάθει τώρα. Μπράβο, άντε. Φύγε μωρέ όπως θέλεις. Ανέβα πάνω στα πεύκα, κάνε ό,τι νομίζεις. Κάτι θα κάνουμε. Πίσω τώρα και από εδώ. Θα τη βρούμε τη λύση. Έτσι, να τώρα εδώ παίζεις, ωραίος. Έλα από εδώ τώρα και εντάξει. Έτσι. Έφυγες. Τόση ώρα γι' αυτό. Έλα ντε, έλα. Τόση ώρα γι' αυτό. Δικός μου είσαι, φε.